πρόγραμμα συμμετέχει στον διαγωνισμό Generation Next, κατασκευάζοντας πειραματικές διατάξεις. Απολαμβάνουμε να ανακαλύπτουμε νέες εφαρμογές των όσων μάθαμε για το Arduino και το App Inventor. Απολαμβάνουμε να μοιραζόμαστε τα έργα μας. Γι' αυτό φτιάξαμε μια εφαρμογή να βλέπει τις μετρήσεις μας κάθε μαθητής. Προσπαθήσαμε τα πειράματά μας να μπορούν να μεταδοθούν ώστε να είναι διαθέσιμοι σε όλους. Σας παρουσιάζουμε ένα πείραμα με ταλαντώσεις. Με τον ίδιο τρόπο μπορεί να γίνουν πολλά ακόμα πειράματα με μεταβλητά μεγέθη και αποτύπωση γραφικής παράστασης. Πρέπει όλοι οι μαθητές να έχουν πρόσβαση σε νέες τεχνολογίες και αντίστοιχα πειράματα. Thank you.